δεκάλεπτο οι παίκτες του Ολυμπιακού. Βλέπετε τι γίνεται, οι πανηγυρισμοί. Ασφαλώς και θα ξαναδούμε τη φάση. Αυτό το passing game δεν ήταν και το πιο πετυχημένο. Ο ΠΑΟΚ είχε καταφέρει να ρίξει τον ρυθμό του Ολυμπιακού, όμως εδώ έγινε λάθος. Κοιτάξτε, λάθος πάσα. Τρέχει ο Ριέρα, μπαίνει πρώτος πάνω στην φάση. Η πάσα είναι καλή για τον Μιναλάς που δεν είναι offside. Θα πλασάρει τον Κρέσιτς. Έχουμε το 1-0 για τον Ολυμπιακό. Και ξανά κοιτάξτε από άλλη κάμερα η πάσα του Γιάννη Παπαδόπουλου με τη μία στον Μιναλάς. Αποδεικνύεται ότι είναι δεινό σκόρερ. Έτσι. Και από μία ακόμα κάμερα τον γκολ του Ολυμπιακού. Και να πιστώσουμε και την πάσα στον Γιάννη Παπαδόπουλο. Έτσι, την έχει απίστευτα τελειώματα ο Βέλγος. Βάση που ασφαλώς θα ξαναδούμε. Δεύτερο γκολ του Μιραλάς. Σημερινό παιχνίδι. 22 τα γκολ για τον Ολυμπιακό. Και 7 ο Μιραλάς στο πρωτάθλημα. Κοιτάξτε ξανά εδώ. Ο Ρόμενταλ γυρίζει την μπάλα πίσω. Αμέσως δυνατό σουτ από τον Κέβιν Μιραλάς. Δεν μπορεί να κάνει τίποτα ο Κρέσιτς. Ασίστα από τον Ρόμενταλ. Πάσα για γκολ. Είναι το 2-0 για τον Ολυμπιακό. Ενώ να πάμε στον Τάσο Σταμπουλή, ενώ ξαναβλέπουμε από άλλη κάμερα το δεύτερο γκολ Κέβιν Μιραλά στο παιχνίδι. Θα βγει, θα σου ακούμε, ναι. Να ζητήσει την μπάλα στον κενό χώρο και να πετύχει το τρίτο γκολ του Ολυμπιακού. Είχα πει για τον Ρόμενταλ, αλλά η είσοδος του, όπως εύστοχα παρατήρησε και ο Νίκος Παγιωτέλης, βελτίωσε την εικόνα του Ολυμπιακού. Εδώ δεν υπάρχει offside. Πολύ ωραία η πάσα του Δουντού. Και η κλειστή γωνία θα νικήσει τον Κρέσιτς με το 3-0 για τον Ολυμπιακό. Ο Μαλεζάς είναι που αισθάνθηκε ένα τράβηγμα την ώρα που πήγε να αντιμετωπίσει τον Ρόμενταλ. Βλέπετε, έπεσε το έδαφος και είναι ακόμη ο Μαλεζάς πεσμένος, ενώ βλέπουμε τον γκολ του Ρόμενταλ που δημιούργησε το 2-0 με την πάσα στον Μιραλάς και εδώ ο ίδιος εκτελεί για το τρίτο γκολ του Ολυμπιακού. Με τον ΠΑΟΚ παίζοντας συνεργασία του Ρόμενταλ. Και από την κλειστή γωνία, κοιτάξτε, πέρασε την μπάλα. Της έδωσε όσο φάλτσο χρειαζόταν για να περάσει δίπλα από την κάθετη δοκό